Εδώ πέρα ήταν που ξεκίνησαν όλα. Εδώ που η καριέρα μου ξεκίνησε. Εδώ ήτανε. Το έπαιζα YouTuber τότε. Και ήθελα να γίνω διάσημος σαν πολλούς. Ήθελα να γίνω διάσημος. Δεν έγινα ποτέ. Σε αυτό το κανάλι είχα 73 εγγραφές. Όλα αυτά. Οπότε, λοιπόν, για μνήμη του καναλιού, από τις 12 μέχρι τις 16 Μαρτίου, θα έχω το όνομα Georgar YT και θα προσπαθήσω να φτιάξω το παλιό προφίλ για αυτές τις 4 μέρες ως ανάμνηση του παλιού καναλιού. Ευχαριστώ που καταλαβαίνετε.